Πάμε, Αχιλλούκο. Τα προβατάκια σώσανε. Πάμε! Μας παρακολουθούνε. Στείλανε μπατσικό να μας πιάσουνε. Τι έχει γίνει, Αχιλλούκο? Τι έχει γίνει λοιπόν με αυτήν την ιστορία? Τι έχει γίνει? Τι έχεις να πεις για το road trip? Ότι θέλουμε να πάμε Θεσσαλονίκη με το Τσάλι. Με το Τσάλι, παιδιά, θα περάσετε πολύ ωραία. Να πάτε και πιο πάνω μπορώ να σας πω. Θα περάσετε πολύ ωραία. Θα φτάσουμε, θα μας βγάλει. Θα φτάσετε, δεν ξέρω. Πολλές φορές. Άμα θα γυρίσετε, δεν ξέρω. Ότι τα πάτε, εντάξει, θα αντέξει. Για γυρισμό θα δείξει η δουλειά. Είναι για το στρώσιμο θα πάμε αυτό το ταξίδι, για να στρωθεί σωστά. Βέβαια, η καλύτερη δουλειά που μπορεί να κάνετε, να βγει σε εθνική το μηχανάκι αυτό. Κοιτάτε καμιά φορτηγό με τις πατήσεις. Λοιπόν, σήμερα είναι 3 Μαρτίου και στο έχουμε φέρει πριν από τις 15 Δεκεμβρίου. Φίλε, καλή δουλειά αργεί να γίνει. Δεν το ξέρετε αυτό το πράγμα. Λογικό είναι. Και τέτοιο ωραίο μηχανάκι που είναι, για μένα είναι ευχαρίστηση να το δουλεύω. Στολίδι. Δεν μπορώ να το διώξω το μηχανάκι αυτό από εδώ μέσα. Θέλω να το χαρώ. Το Μάλιαρης το έχει αγαπήσει ήδη το μηχανάκι και δεν τα αφήνει να φύγει, κατάλαβες? Δεν μπορώ να το αφήσω να φύγει. Δεν μπορεί, λέει. Μπορεί να πεις άμα σε πιάσουν όμως στη Λάρισα ότι μένεις στη Θεσσαλονίκη και να πας στη Θεσσαλονίκη κανονικά, σε πάει αστυνομία στη Θεσσαλονίκη. Να πούμε ότι φτάσαμε, έτσι. Ναι, έτσι ακριβώς. Έτσι, αυτό. Το πράγμα θα κάνει το παιδί. Αυτό. Είναι το καλύτερο Παναγιώτη. Το μηχανάκι αυτό είναι καινούργιο, τι να μην πάει. Τι έχει το μηχανάκι? Από την αρχή δεν φτάνεται. Του λείπει κάτι? Όχι. Όχι. Το εργαλείο, ό,τι βλέπετε είναι σέλιο. Το έχουμε ένα μοτέρ. Έτσι θα το σηκώσουμε. Πρέπει να είναι 30 κιλά, μόνο το μοτέρ. Το μηχανάκι δεν γίνει 30 κιλά, 40. Αλλά το μοτέρ είναι. Το είναι 125. Είναι λιφάνο όμως. Εντάξει, γι' αυτό το πήραμε. Και αν γινόταν το παίρναμε και 200 επειδή είναι λιφάνο. Για να τσουλάει. Αλλιώς δεν τσουλάει, πώς θα το κάνουμε? Το κλειδάκι που λέει Daytona. Έχει φτάσει και όλων των ειδών πράγματα αυτό απάνω. Τούτο εδώ πόσο χωράει το ρεζερβουάρ? Χωράει 3 ευρώ, 4 μέσα. Στην εθνική έχει κάθε 10 χιλιόμετρα έχει μεζινάδικο. Παιδιά, Δάκη, συνεργείο δεν ξέρω αν θα βρείτε να το πιάνετε στον δρόμο το μηχανάκι. Κύριος θα πηγαίνει, ακόμη κόλλους εργαλείο. Θα πάμε, θα έρθουμε όμως. Μιχάλη, φρένα θα έχει. Πρέπει να βάλουμε, παιδιά, δύο δυσκόρια να βάλουμε, γιατί αυτό είναι πολύ γρήγορο. Και θα δω μήπως βάλουμε και μία άγκυρα πίσω στο τέλος. Για τα απότομα φρεναρίσματα. Θα την πετάω εγώ ή ο Τάκης? Όποιος είναι πίσω. Όποιος είναι πίσω. Συνεπιβάτης. Μπαταρία δεν θέλουμε, τίποτα δεν θέλουμε. Μπαταρία δεν θέλουμε. Δεν κάνει. Ωραία, ο κοτσάλι του λεξού θα κόβει στο ματέρα έτοιμο, το πήραμε πήγαμε. Πώς θα γίνει τώρα? Εδώ, έχει και κόντρα. Κοίτα, έχει και κόντρα. Τι παίζε, αλήθεια, δε. Έχει και κόντρα για το φρένο. Πω, πρέπει να βγάλεις ρόδες, να βάλεις λάστιχα και φρένα, Μηχανάκι δεν έχει τίποτα, δεν έχει τίποτα με λίγα λόγια. Θα πάμε φέρτε λίγη βενζίνα να το πάρουμε, να το πάρετε παιδιά σήμερα το μηχανάκι. Η βενζίνα μας λείπει. Τράβα όλη την τελετουργία, παιδί μου. Εδώ πήραμε ένα κινητήρα καινούργιο με μίζα. Και επειδή ο κινητήρας ο καινούργιος με μίζα δεν βγαίνει σε αυτά τα κυβικά, σε πιο μικρά,
ήταν με 125, θα κόψουμε τη μίζα εδώ για να χωρέσει απάνω στο σκελετό. Γιατί αλλιώς δεν χωράει το μοντέρ απάνω στο σκελετό εδώ. Δηλαδή τι πρέπει να κόψουμε ακριβώς? Θα κόψουμε αυτό εδώ, τη βάση της μίζας, να καταργήσουμε τη μίζα αυτή που είναι καινούργια, να την πετάξουμε και να κόψουμε και το καπάκι αυτό εδώ, σε αυτό το σημείο. Απλά πράγματα. Για να χωρέσει το μοτέρ εδώ, το δώρο. Δεν θα μείνει μια... Η άλλη λύση ήταν να κόβαμε το σκελετό. Δεν θα μείνει μια τρύπα πάνω στο μοτέρ. Θα μείνει μια τρύπα. Να ερίζεται κιόλας. Ξύχεται πιο σωστά. Νομίζω, έτσι, νομίζω, δεν ξέρω. Βέβαια. Και τώρα, παιδιά, ξεκινάει τα καλά τα εργαλεία. Ένας καλός Έλληνας μάστορας έχει αυτά τα εργαλεία που θα δείτε τώρα. Χωρίς αυτά τα εργαλεία δεν έχει συνεργείο. Ξεκινάμε με τροχό. Παίρνουμε μετά το καλέμι μας και το σφυρί μας. Το σφυρί, όλα. Αυτά τα καλύτερα εργαλεία του μάστορα. Άμα και αυτά δεν βάζει τίποτα. Παίρνουμε παραμάσκαλα το μοντέρ και τυλίγουμε το καλωδιάκι μας. Καθαρίζουμε το γυαλί για τα γρέζια μας. Αυτό το γυαλί είναι γυαλί ηλίου. Πολλαπλής χρήσης. Γενικής χρήσεως. Και τώρα ξεκινάει η ταλαιπωρία όλη. Ίσια, ίσια. Θέμα αλφαδιές. Αλφάδιαστα. Θα δεις τώρα αλφαδιές. Αλφάδιαστα. Τι είναι αλφαδιά σου εδώ. Σιγά. Η τρύπα που λέγαμε, έτσι. Εδώ η τρούπα, παιδιά, που λέγαμε. Αν μείνουμε στον δρόμο θα έχουμε μείνει από αυτό το ποινίο. Αυτό εδώ καίγεται συνήθως. Αυτό θα μείνετε, παιδιά. Και τι κάνει αυτό δηλαδή? Αυτό δίνει ρέμα στο μπουζί. Και γιατί καίγεται αυτό, δεν είναι λιφά? Γιατί είναι λιφάν. Σφυρί καλή δεν πάνει τώρα, παιδιά. Το μοντέρ, παιδιά, πήγε πάνω, χώρεσε. Ρε Μιχάλη, 5 λεπτά δουλειά ήταν ρε τελικά. Για να μπει το μοντέρ απάνω. Για να κυκλοφορήσει το μηχανάκι δεν ξέρω πόσες μέρες δουλειά θέλει. Και θα εξέχει έτσι το καβιλαδέρ πάνω από το... Ναι, εδώ βγαίνει κανονικά το καβιλαδέρ. Και το σακίδιο που θα το βάζουμε? Στην πλάτη. Σακίδιο πλάτη δεν είναι. Στην πλάτη, παιδιά, το βάζει το σακίδιο. Δεν χωράει. Παναγιώτη, να σε σκίσω. Και τώρα πάλι, παιδιά, παίρνουμε το σφυρί και το παλέμι. Έτσι, έτσι, πάμε. Δυναμικά. Δυναμικά. Εδώ κοντεύει να βγει απέναντι, δεν κόβει αυτός, δεν κόβει. Κάτι είναι άψος. Παιδιά, τώρα τα αφήνουμε το μηχανάκι, πάμε να φάμε. Πρώτον αυτό και δεύτερον να και νευριάζω και θα το σπάσω όλο. Γι' αυτό η καλύτερη λύση είναι να το αφήσω για λίγο, να φάω, Μην βγεις απέναντι. μετά να το δω με άλλο μάτι. Λίγο θέλει για να βγεις απέναντι, μην βγεις απέναντι. Λίγο θέλει. Μην βγεις. Λίγο θέλει, Παναγιώτη. Μην βγεις. Όχι. Αλλά σου έχω πει μου βάζει τίποτα, Παναγιώτη. Εφόσον έχουμε σφυρί, καλέμε και τροχό, γάμιστε από εκεί πέρα. Τι κοιτάς εδώ? Εμένα. Δεν έμεινε χρώμα, δεν έμεινε σίδερο, δεν έμεινε τίποτα. Κόντεψες να βγεις απέναντι, δεν έκοψες. Δεν κόβω τώρα πλέον εκεί. Δεν έκοψες. Τι έκοψε. Όπιστα δεν μπορούμε να κάνουμε τώρα. Τώρα τι, μην βγεις απέναντι, δεν δω καμιά τρύπα. Όχι. Τόση μια τρύπα, Πες μου τι θέλεις τώρα. Θέλω ρε Ντίνο μια κάνουλα Μια εδώ, κάνουλα για θες, το ρε μάκα. εργαλείο, να βγάλει τη βερτζίνα κάτω να πούμε. Να τη βγάλει κάτω. Ωραία. Να βγει εδώ να το βιδώσουμε και να βγαίνει η βερτζίνα. Για να δούμε, για να δούμε. Βερτζίνα. Λοιπόν Ντίνο φτιάχνει δουλειά γιατί είναι...
Πρέπει να είναι το πασάκι 1/4 να πούμε. 1/4 και θέλουμε κι εμείς. 1/4, 15 λεπτά δηλαδή. Λίγο δύσκολα τα πράγματα. Για κοίτα, ξέρεις τι γίνεται, άμα δεν έχω εγώ πως πας πάνω στον Παπαδήμα. Μάλλον αυτό θα κάνουμε, θα σας παραπέμψω στο τέτοιο. Πηγαίνετε στο λογιστήριο να πάρετε ένα παραπεμπτικό. Θα σας παραπέμψουμε στον κύριο Τέτοιος Παπαδήμα. δεν θα έχει ο Παπαδήμας, ρε. Πήγαινε στο Μάλιαρη τότε. Μα ο Μάλιας με έστειλε σε σένα. Ναι, ο Φωτάλικα. Φωτάλικα! Έλα εδώ, Φωτάλικα! Έλα μωρή αρρώστια. Δικέ μου, έλα εδώ. Έλα μωρή αρρώστια. Τι κάνεις, Φωτάλικα? Πάει και κάτι με το κράνο. Εσύ πως είσαι. Δεν γίνεται αλλιώς πουσούλα μου. Πέρα το μέσα, ρε. Είναι τελευταία μας ελπίδα. Είσαι Δεν πέρα θα του. μας ελπίδα. Με κουτάκια. Με αυτό εδώ θα ανοίξουμε το σπήρωμα. Το σπήρωμα βγαίνει από το Σπύρο. Ο Σπύρος ανακάλυψε το σπήρωμα. Τώρα ποιος Σπύρος δεν ξέρω. Σπύρο τον έλεγανε πάντως. Μόνο μην προκαλέσεις αδιόρθωτη βλάβη στο εργαλείο και Σε παρακαλώ, πρωτάβα. προβλήματα εδώ το βλέπω, το έχετε κολλήσει με το οξυγόνο σας. Είναι όλο σουριασμένο να με πρόσεχε γιατί μπορεί να μείνει βόλτα για βόλτα. Παρανοϊκά πλάνα. Το νύχι βρώμικο και τέτοια, ξέρεις. Καφρίλα. Αυτό ξέρεις γιατί το βάζουμε. Γιατί χτύπησε αυτό, κατάλαβες πώς πας να κάνεις εγχείρηση και σου βάζουν επίδεσμο. Εμείς βάζουμε αυτό γιατί χτύπησε τώρα το καημένο και το φτιάχνουμε. Ορίστε. Πουτσούλα. Πουτσούλα. Τσούλα! Κάνε μια χάρη και πιάσε τη τσίχλα. Τι θες να κάνω, Φώτη? Να πιάσω την τσίχλα. Μαλάκα μπήκε καπνό στο μάτι μου. Ένα cheese και 2 golden και μια μεγάλη κοκακόλα παρακαλώ. Το 8 και 50 είναι ακριβώς με το courier. Αυτό είναι μια ουρίτσα. Τι ουρίτσα. Έτσι το λένε, ουρίτσα. Έχει Είναι ουρίτσα και το φτιάχνουν μέσα σε μια ωρίτσα. Δεν έχει να κάνει με τα ούρα. Όχι, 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 όχι. Παλιότερα είχε να κάνει με τα ούρα. Ορίστε. Κάναμε επιστήμη. Νομίζω ότι μπορείς με αυτό να κάνεις δουλειά. Τώρα άμα χωράει από κάτω, θα είναι μπαμ. Κύριε Γιάννη, να πληρώσουμε να φύγουμε. Εντάξει, μεγάλος. Να πληρώσουμε. Αρχή, ωραία. Εγώ τους είπα, θα τους πάρουν σηκωμένους, έτσι όπως είναι να πάνε, αποκαλωμένους. Γιατί θα φτάσουν για να τους πάρουν αποκαλωμένους, θα άμα κάνει 50 στάσεις, 50 στάσεις, 50-200 στάσεις, όπως θα κάνει. Ούτε με 10 στάσεις. Δεν υπάρχει περίπτωση. 100. Δεν υπάρχει περίπτωση. Όταν λες θα πρέπει να είμαστε διπλωμένοι σαν σουγιάδες, τι εννοείς? Πρέπει να είμαστε έτσι εκεί, Παναγιώτη. Πηχτή. Εμένα βρήκε. Τάκης. Για σένα Τάκης. Παναγιώτη. Για σένα Τάκης. Εμένα βρήκε. Εμένα πάντως η γνώμη μου για αυτό το road trip που λες στο σχετικό, να πάτε Αλεξανδρούπολη με το τσάλι, είναι ότι θα καταλήξετε να σας ψάχνουμε στο Αμπελαλέ. Μιχάλη, αυτό το γυαλί είναι και για ηλεκτροκόλληση, δεν είναι μόνο για τροχό δηλαδή. Και για το κόλληση, είναι βέβαια. 2 σε 1. Κάνει για τυφλούς. Επάγγελμα τι επάγγελμα, Παναγιώτη. Άνεργο θα γράψω. Έχεις αφημί. Ναι. Για πες του μου άμα το έχεις. 9-19. Τώρα που το θυμήθηκα, να σου πω ρε Μιχάλη. Δεν το κόβαμε ότι είναι 50 και αυτά να πάμε να το δείξω για 50. Βλέπεις το κόψει, για κοίτα το χαρτί τι λέει. Να το κόψουμε τέτοια. Τι γράφει το χαρτί, για κοίτα. Μοτέρ καινούριο λιφάν. Δεν γράφω κυβικά εγώ. Πρέπει να είσαι λίγο μάγκας. Κατάλαβες γιατί σε έκανα έτσι. Δεν σου γράψα 125, το άφησα λευκό. Μοτέρ καινούριο λιφάν με αριθμό τάδε. Πόσα είναι φίλε, πες το άμα σταματήσουν, δεν ξέρω, ο μάστορας μου το βάλε. Ψάξε να το βρεις και άμα το βρουν, τρύπα μου τιμήτε εμένα. Λοιπόν, Παναγιώτη μου, το μηχανάκι σου είναι έτοιμο. Μηχανάκι είναι Μου έτοιμο. το έφερες εδώ ένα σίδερο με 2 ρόδες που το κύλαγες και το παίρνει μηχανάκι. Το παίρνει μηχανάκι. Δηλαδή το καβαλάκι Με μοτέρ, με καπελατέρ. Έλα εδώ παιδί μου, έλα εδώ. Μοτέρ καινούριο, με καπελατέρ. Φώτα. Με φως μπροστά
Εδώ ανάβουν τα φωτά μας και εδώ είναι μικρή μεγάλη σκάλα. Με λίγο νυχάκι πάντα το χέρι μας. Κοιτάτε φανάρι πίσω, δηλαδή κοιτάτε το δεξιό βυζί της χελώνας και το αριστερό βυζί της χελώνας. Εδώ είναι χουάνι, το βίντεο αέρος που λέμε. Εδώ μην πάει νερό, μην το αφήσουμε στη βροχή δηλαδή το μηχανάκι, ούτε με το λάστιχο. Γιατί μετά δεν θα ξαναπάρει μπροστά. Και βλαγία που βάλαμε και στάνε από ό,τι καταλάβαμε. Το στάνε δεν νομίζω να χρειάζεται. Εδώ βάζουμε βενζίνα, παιδιά, όχι πετρελαίο. Βενζίνα, χωρίς λάδι. Δεν είναι ισοπρέπεια αυτό. Αυτά. Παναγιώτη μου, είσαι έτοιμος να πας όπου θέλεις. Και εκεί που έχουμε πει δηλαδή, και ακόμα παραπέρα. Και ακόμα παραπάνω. Πάμε Βουλγαρία. Και πιο πάνω, αγόρις. Πάμε! Έχει μιζά. Όχι, την κόψαμε. Πού να τη βρει την ίδια. Σήμερα κάναμε ένα ωραίο ψωμάκι για να φάμε και μας έγινε απίθανο αυτό το κουλουράκι, παιδάκι μου. Όλο στρόγγυλο, δεν το βλέπεις. Λοιπόν, και αυτό επίσης είναι πάρα πολύ ωραίο. Βλέπεις, Αυτό έχει καλύτερο κόλλο από το άλλο. έχει ωραιότατο χρώμα από κάτω, λες και ψήθηκε στον ήλιο καλέ. Πολύ ωραίο. Τρογάει. Την πένα, καινούριο είναι. Εντάξει, η εξάτμιση το χαλάει πολύ βέβαια, αλλά εντάξει. Νομίζω ότι πρέπει να πάμε να το κλείνουμε. Νομίζω ότι πρέπει να πάμε να το κλείνουμε. Από το πλύνεις όπου και να το πλύνεις θέλει σιγά σιγά αυτό. Τι έγινε, τώρα δεν καταλήγει. Σοβαρά. Το λάστιχο πένα, Πόσο θα πίνει, μια μισή ώρα. 70 ευρώ μου τα βάλει τα λάστιχα. Καλά είναι. Είσαι μες στην πόδα και παραπάνω, 10 λεπτά. Αυτό, ωραίο. Σου λέω, θες και προχρώμα. Γεια σας. Και με αυτό, Αλεξανδρούπολη. Ναι, δικά μας θα Στον πάμε. δρόμο να με πάρετε τηλέφωνο, να έρθω να σας το φορτώσω. Να σου πω, όψτε με εκεί, όχι. Όχι. Εγώ με εκεί όψτε. Μέτρα δούμε. Έλα προχώρα με δευκότρα. Αυτό είναι παιδικό. Γιατί το πήγαινε έτσι. Στρωτά το πήγαινα κι εγώ με τους κόφτες. Τι δεν καταλαβαίνεις. Πάει έτσι ρε μαλάκα. Περνάμε και έκρυβονται έξω. Με αυτό θα πάτε Εκεί που φαντάζεσαι. στη χώρα του ποτέ. Όλες κάτω, έτσι. Ναι. Εγώ είμαι σίγουρο ότι θα στρωθεί καλά αυτό το κανάλι. Πέτει είναι. Γι' αυτό πάμε στη Θεσσαλονίκη για να το στρώσουμε σωστά στην ευθεία. Τι άλλο πούμε για αυτό το μηχανάκι. Είναι έτοιμο να εκτελέσει τα πάντα. Ας έρθει κάποιος να μας περιμένουμε αντιπάλους. Δεν υπάρχει αντίπαλος. Και τι να πάρουμε. Και τι να πάρουμε. Να πάρουμε CBR 1000, θα έχουμε για την πλάτη. Όλοι φυσικά νομίζαν ότι θα σμιάρει πολύ το μηχανάκι γιατί είναι και μικρό, είναι και πολύ γρήγορο, αλλά έχουμε αποδείξει ότι το μηχανάκι πατάει πολύ καλά. Φρένα, καλά. Λιτσκό φρένα. Θα πάει Θεσσαλονίκη. Πάτα να το βλέπω να μην. Σε κατάλληλη στιγμή, τι είναι αυτά. Δεν είναι πιο σωστή στιγμή. Σου λέω κοινό. Παιδιά, θα φτάσουμε πέρα ή δεν θα φτάσουμε. Τι λέτε. Αλήθεια ή ψέματα να πούμε. Αλήθεια, μόνο αλήθεια. Εγώ δίνω καλό νερό. Σοβαρά, έχετε καλό νερό, όχι. Καλό νερό, ωραίο. Αλεξανδρούπολη πάτε. Ναι, ναι. Θεσσαλονίκη θα χρειαστείτε μοντέρ. Όχι, φτάσου. Θα γυρίσουμε, Φτάσου, θα φτάσου. γυρίσουμε όμως. Ναι. Και θα γυρίσουμε. Πόσες μέρες υπολογίζετε να το κάνετε το ταξίδι αυτό? Όπως το κολόν μου, μαλάκα. Βάση ανέβου.
Ο Κώστας έχει συγκινηθεί τόσο πολύ που δεν άφησε φυστό όρθιο εδώ πέρα, τα φάγει όλα. Αφήσαμε το εργαλείο εδώ πέρα να αδειάσει, να μείνει ίγκρα μέσα για να δούμε πόσο φουλάρει. Για να δούμε μέχρι που θα φτάσει, πόσες στάσεις θα κάνουμε και τα συναφή. Για έλα εδώ παιδί μου, έλα εδώ. Φουλαρέτο, ρίξε 50 ευρώ μέσα. Πάνω. Τα συστήματα του Ζεμπέκη αργούνε λίγο, αλλά δεν πειράζει. Από ό,τι βλέπετε και στα καντράνια, μηδένισαν τα Traffic Sprint. Πάμε πάλι. Από ό,τι βλέπετε και στα καντράνια, το εργαλείο χωράει 3,5 ευρώ. Δεν κόβει. Είναι τρένο. Δεν κόβει. Με 3,5 ευρώ πας και έρχεσαι, δεν ξέρω πού, αλλά κάπου θα πας και θα έρχεσαι, έτσι. Έλα. Πάμε. Καλημέρα. Μια μέρα μετά το γράψουμε. Πρέπει να πάμε να πληρώσουμε το πρόστιμο. Χορηγή, πρόστιμο. Μαζέψαμε 1.000 ευρώ από χορηγίες για να πάμε το ταξίδι. Από τα 1.000 ευρώ, 400 πήγανε για να γίνει νόμιμο το μηχανάκι. Για να μας γράφουν. Και εδώ έχουμε 300 ευρώ σε πρόστιμο. 600 και έχουμε μαζέψει 1.000. Δηλαδή μας μένουν 400 ευρώ για να πάμε πάνω. 15 μέρες. Τι σημαίνει αυτό? Δεν γνωρίζω. 150 ευρώ είναι οι βενζίνες μας και τα λάδια μας. Άρα μένουν 2,5. 2,5 μας μένουν για να πάμε 15 μέρες. Πόσο βγαίνει την ημέρα? 5 ευρώ τη μέρα. Καθένας. Ο καθένας. Θα πεις πείνα. Πείνα. Μια λέξη μόνο. Πείνα! Μας γράψανε πριν καν φύγουμε. Τι έχεις να πεις γι' αυτό? Έχω να πω ότι θα τιμωρηθείς κατά τα έργα σου. Τιμωρηθήκαμε πριν καν ξεκινήσουμε. Γιατί ρε φίλε? Γιατί οδήγαγε αυτός 10 ώρα το βράδυ με γυαλιά ηλίου και δεν είδε τους μπάτσους και αντί να... και σταμάτησε. Δεύτερο λάθος. Εγώ μετά... Είχατε πινακιδά? Τίποτα. Εγώ βούτυξα μετά το μηχανάκι και έφυγα μπροστά τους γιατί φρίκαρα. Γιατί λέω πάει, λέω, μας δεν δέσανε, μας βάλανε μέσα. Μια Εδώ είμαστε. Εδώ είμαστε. Προστατευτικό κράνος. Παρ' όλα αυτά σε γράψανε που έφυγες. Ναι. Έφυγες, δεν έφυγες, σε γράψανε. Μπάτσες. Αυτό κάτσε άλλος πίσω. Εγώ έφυγα και αυτός κάθισε αντί να τρέχει. Η μαλακία έγινε από τη στιγμή που σταμάτησα. Μετά ότι άλλο γινόταν θα ήταν κατά. Το δικό σας το τι είναι? Το είναι 110. 110 αυτό. Όπο. Δεν πάει αεροπλάνο με το παραγωγή. Στο στείλανε. Πλάκα μου κάνεις τόσα λεπτά. Ναι. Πολλά είναι. Δεν είχατε κράνος. Τι δεν είχατε? Τίποτα δεν είχατε? Τι λέγες εδώ? Δεν κάνει φωτογραφία, κάνει ταινία. Πιο κάτω. Κάνει ταινία, παιδί μου. Κάνει ταινία, βράζω. Ταινία κάνει. Ναι, έλα εδώ να σου μάθεις. Απόδειξη. Απ' όλα θα πάρεις. Η απόδειξη σου είπες. Είχε κανείς καλή κατάσταση. Ναι, για τα χρόνια. Τι κάνουμε? Τι φτιάχνεις εδώ? Κεφάλι. Θες να έρθεις εδώ, να βοηθήσεις. Πάμε μία με αυτό! Γάμισου μαλάκα, φοβήθηκα. Πάρετε και ένα κουτάκι, να πάρετε και ένα κουτάκι να το βάλετε εδώ για να βάλετε τις κλήσεις μέσα. Ξεκινήσατε χτες με τις κλήσεις, έτσι. Τα πλήρωσαμε σήμερα. Καλή αρχή, παιδιά. Έτσι συμπτήσεις μέσα στην Εγνατίας. Να βγεις πέρα, να με λες Παναγία. Απελπισία, δεν βλέπεις τίποτα στον λόγο. Τίποτε ενώ χωριός, δεν δεις κάτι. Επί του δρόμου. Αυτοί θα την περάσουν στην άνα, ξέρεις. Λάκι μου της φυσιολογίας, στα κρατητήρια να κοιμούνται. Θα την περάσουν ζάχαρη. Εδώ είναι Βερνίκη.
Για προστασία, να μην σκουριάσει, για να είμαστε νόμιμοι. 100%. Το πινελάκι από άποψη, γιατί, τι είναι, το πινέλο είναι ειδικό του μάστερ, άστο. Από μανό είναι. Από μανό. Για να έχει μαλακή τρίχα. Μηχανάκι να το φτιάξουμε να πας Τουρκία. Δεν μπορώ εδώ. Δεν μπορώ το μηχανάκι, σε παρακαλώ και αυτό πένα. Εγώ πάω με το θυμάμαι. Άσε με. Εδώ με τα μάξι πάμε να κουραζόμαστε. Μην τραβάει ρε, μην τραβάει. Σου πήγες σαν βετσίνα, σου ένα 20 χιλιόμετρα είναι βετσίνα μέσα. Βγάζει 100 χιλιόμετρα με ένα depósito. Ναι, αλλά... Ωραία, θα το γεμίσουν με κανένα 10 φορές δηλαδή. Τουλάχιστον. Παραπάνω, 10 μόνο. Είναι 1200 χιλιόμετρα να πας. Α, έπαιξε Αλεξανδρούπολη, μπράβο, έπαιξε από την πάνω. Έκανα μια βάση για 16 κιλό πίσω. Μασάμε πες τα σίδερα. Εντάξει. Τα σίδερα τα μασάμε. Να μην σταματήσει. Άι, δω με την πίδα λίγο, είχαμε. Κάνε μία από τώρα, κοίτα. Μάρι, γέλα, μωρί. Γέλα στα παιδιά εδώ. Γέλα στα παιδιά, γέλα σου λέω στα παιδιά. Γέλα, μωρί. Βίντεο τραβάω. Το σικαλιά που τον άφησε. Τελεί εδώ. Κάπου εδώ τελειώσαμε. Έχουμε να φύγουμε. Γεια σας παιδιά. Ρε εσύ, πού είναι το ζέτρο μαλάκα, πού πας τέτοια μέρα με αυτό το πράγμα. Έλα, μπορείς αφού ξέρεις σου να κάνει. Έλα κάνουμε. Δυο μας έλα. Έλα όλοι, και εσύ μπουρνούκα αφού ξέρετε. Ρε μαλάκα.
Να σου πω, ξέρεις τι δεν είδα στο μηχανάκι, δεν έχεις βάλει, φίλε. Τι ξεχάσαμε. Μπρίζα για να φορτίζεις το κινητό. Μας το έπανε, μας το έπανε. Σοβαρό. Δεν είναι σοβαρό αυτό. Είναι. Έλα ρε. Έλα. Πού είσαι? Έφυγα. Έφυγες. Τι λες? Έπρεπε να φύγω, μα. Έπρεπε να φύγεις. Ήταν αναγκαίο. Και δεν πέρασες να μου πεις έλα γεια. Δεν τα μπορώ αυτά, ρε, μα. Δεν τα μπορώ. Δεν τους μπορώ τις συγκινήσεις. Α, δεν τις μπορείς. Α, εντάξει. Εσύ να φύγεις. Θα έρθουμε σε κάνα 20 μέρες, πιστεύω να είμαστε πίσω. Αν δεν έχεις νέα μας, τις επόμενες μέρες πάνω να πει ότι πεθάναμε, μας πάτησε κάτι. Ναι, ωραία. Ή μπορεί να μας δεις και στις ειδήσεις, ποτέ δεν ξέρεις. Άρχισε ρε, άρχισε να σου θέσω. Γιατί να σου πω, δεν μου λες και το Αχιλλέα το νούμερο να μην τυχόν και δεν φτιάξεις το δικό σου ρεύμα και το Αχιλλέα. Τι εγώ, τι ο Αχιλλέας, άμα δεν απαντάω εγώ πάνω να πει ότι πεθάναμε και οι δύο. Θα σου στείλω, έλα γεια τώρα γιατί οδηγάω, εντάξει. Πού είσαι τώρα? Τώρα στην Κυπαρισία φτάνουμε. Κυπαρισία? Ναι. Αλλά δεν φτάνουμε οδικός, φτάνουμε με άλλο τρόπο. Πώς φτάνει? Με βάρκα, όχι πετώντας, με βάρκα. Τάκη, δεν πας καλά. Χάνεις λάδια. Δεν είναι η μόνη που μου το λέει. Να σου πω κάτι, το ξέρεις πως ο καιρός άλλαξε και έχει την κακοκαιρία. Ναι, ο Αχιλλούκος δεν μου είπε τίποτα, με κορόιδεψε. Κορόιδεψε καλά, Τάκη, κορόιδευε και να σου πω εγώ. Θα πάρουμε αδιάβροχα, ρε. Σε χάνω, δεν σ' ακούω, σε χάνω. Πιστεύω να ήταν ωραίο το ταξίδι. Το ταξίδι ήταν σένιο, μόρτικο και θα πάμε, αν βρούμε και με αεροπλάνο και με τρένο, θα ταξιδέψει παντού το εργαλείο, έτσι. Γεια σας. Γεια. Με κάθε μέσο. Πιστεύω στην επιστροφή μην γυρίσετε με κανένα φορτικό που να έχει κοτόπλα μέσα. Φτάσαμε Ζαχάρο, πρώτη στάση. Sugar Town. Και πάμε στη φίλη μας στην Αλέκα με τρέλα. Εκεί φαν μεγάλος η Αλέκα και πάμε εκεί. Έλα εδώ παιδί μου. Μου κλέψε τη δόξα από ό,τι είδατε ένα φορτηγό, ένα αγροτικό με σανούνα. Σας αρέσει εδώ? Ζαχαρό. Εντάξει, Sugar Town φάση. Ναι, είναι πιο κάτω όμως. Το Sugar Town. Πού είναι? Εδώ δίπλα. Και τι παίζει με αυτό το Sugar Town? Έπαιζε. Ήταν παλιά δίσκο. Παλιά δίσκο, πόσο παλιά δηλαδή? Προπολεμικά, ήμουν πολύ μικρή τότε, δεν το θυμάμαι. Α, δεν το λέω. Ναι. Και μετά γυρίστηκε και η ταινία, το ντοκιμαντέρ, με τους Ζαχαρέους που πήγαν στη Ρωσία να βρουν γυναίκες, γιατί δεν υπάρχουν πλέον γυναίκες στη Ζαχάρο. Δηλαδή είσαι σπάνια εδώ πέρα στη Ζαχάρο? Ναι, είμαι, ναι. Πόσο σπάνια? Πολύ σπάνια. Και τι κάνουν εδώ πέρα οι Ζαχαρίνοι? Οι Ζαχαρινοί, οι Ζαχαρέοι είναι. Οι Ζαχαρέοι. Οι Ζαχαρινοί. Φέρε τα γυαλιά μου. Χωρίς τα γυαλιά δεν λειτουργώ. Τι ωραία γυαλιά είναι αυτά που έχεις? Σ' αρέσουν? Ναι. Σαν τι είμαι, σαν μίγα δεν είμαι? Ναι. Μου πάνε όμως, τα υποστηρίζω. Πάμε να φάτε. Τι, δεν είναι ωραία? Δεν θα μας κόψει δηλαδή? Όχι, ποτέ εδώ. Ωραία. Μην ξέρεις, άμα μας κόψει τώρα και είμαστε πάνω στο μηχανάκι, δύσκολα τα πράγματα. Για σένα ή για τον Τάκη? Και για τους δύο. Θα πρέπει να πιάσουμε όχθους και γράνες. Το τσάλι είναι του κυρίου. Τι έχετε να πείτε για το τσάλι γενικά? Εγώ για μένα είναι το καλύτερο μηχανάκι που υπάρχει. Το έχω 14 χρόνια. Σκύλι μαύρο. Έτσι. Ανακατασκευασμένο είναι ή απλά το έχετε από τότε? Όχι έτσι, όπως το έχω πάρει. Και είναι δηλαδή μηχάνημα του 90 και είναι ακόμα έτσι? Ναι, αλλά... Είναι 200... Και συλλέκτης έχει και 200 το δίνω. Πόσο? 1200 μου δίνω. Να συλλέκτης πέρασε το καλοκαίρι. Θέλω να πω πολλά χαιρετίσματα στη φίλη μου εδώ την Ηλιάνα. Με περίμενε χρόνια τώρα. Μου είχε πει θα γράψω το όνομά μου εδώ να περάσει να το πούμε, αλλά δεν τη βρήκα εδώ. Λοιπόν, της θέλω τα χαιρετίσματά μου. Πού είμαστε? Ξέρω εγώ. Θέλω να με φάει ένας κροκόδιλος. Θέλω να βγει ένας κροκόδιλος εδώ και να μου πάξει το πόδι. Κροκόδιλος.
Εκεί κάτι γίνεται. Ήσουν κροκόδιλος, κροκόδιλος. Όχι, τι είναι εκείνο, ρε. Φίτη πρέπει να είναι. Δεν έχω δηλώσει. Τα μπέλα τα λέει μόνη της όλα. Φραγκοπηδήματος. Πώς λέμε τι φραγκο... Όχι, φραγκοπηδήμα. Μια χαρά. Να σου πω, να μην τα πάρω πόζα. Είμαι τραβάς, μωρέ. Και πας Αλεξανδρούπολη τώρα. Ναι, και θα το κάνουμε ταινία όλο αυτό και θα παίξεις και εσύ. Πλάκα κάνεις. Αφού σε τραβάω. Πάρε εδώ. Τι έγινε βρε άσχετο κορνίδες, βλέπεις τη βενζίνη που είναι χυμένη γύρω-γύρω. Να προσέχεις, να προσέχεις γιατί έχω δει ένα σκατόνυρο. Ωραία. Τίποτα άλλο δεν σου λέω. Εντάξει, όμορφο. Εντάξει. Μου έκανες την καρδιά περιβόλη. Όσο μπορείς. Οκ. Καλά να περνάς, τίποτα άλλο δεν σου λέω. Ωραία. Γεια. Γεια, φιλιά. Γεια. Είναι ψύχρεμη ήταν. Δεν θα έχει στείλει τον Αλέκο εδώ πάνω. Είναι πολύ ψύχρεμη. Δεν θα έχουνε να μας τη βάζουνε καμιά έκπληξη. Λες να έρθουνε. Λες να έρθει ο πατέρας μου πάνω να μας ψάχνει. Το ρίχτω ηλία είναι αυτή η ταινία. Και έχει πάει τώρα εδώ πέρα αυτός που έχει πεθάνει ο γιος του. Δεν βλέπετε κάτω. Έχω να πω ότι ο Ηλίας είναι παντού. Και στις σκάλες και στην Πάτρα και παντού. Δεν κόβει ο Ηλίας. Αυτό έχω να πω. Γεια σου Αναστασία. Γεια. Τι κάνεις? Καλά. Εδώ σπίτι. Εμείς είμαστε στην Πάτρα και καθόμαστε εδώ στην πλατεία και κοιτάμε κόλλους. Πάτε καλά. Πού θα μείνετε ρε? Πού θα μείνουμε? Σε μια γειτόνισά σου. Σε ποια? Γεια σου Ασία, τι κάνεις, καλά? Ειρήνη Παπά. Ειρήνη Παπά. Ωραία, καλά είμαι. Μου έκανε εντύπωση το χέσιμο αυτό που έχει πέσει από πουλιά είναι, δεν ξέρω από τι είναι, αλλά τέτοιο χέσιμο δεν το έχω ξαναδεί πραγματικά. Και έχει και χαρτί εδώ για να σκουπίσεις. Έχει και χαρτάκι. Έχει και χαρτάκι. Γαμώτανε. Γεια σου Τάκη. Καλημέρα. Καλημέρα Τάκη. Καλημέρα. Τι κάνεις? Θυμάμαι. Λοιπόν Τάκη, έξω έχει ψυχαλίσει, τι έχεις να πεις γι' αυτά? Τι έχω να πω? Έξω ψυχάλισε, ψυχάλισε μέσα. Πέμπτος είναι εφοδιασμός. Πέμπτος. Πέμπτος. Ο τύπος έχει απορρίψει να μάθει. Πού είμαστε εδώ? Μην πέσεις μέσα στην τρούπα. Εδώ είμαστε στο οδείο της Πάτρας. Και τι πρέπει να τραγουδήσω τώρα? Πες ένα κομμάτι. Να σε ακούσει ο κόσμος εδώ που σε παρακολουθεί. Θα πεις? Άνοιξα στον κήπο μου πηγάδι να ποτίζω τα πουλιά. Να έρχεσαι κι εσύ πρωί και βράδυ σαν μικρή δροσοσταλιά. Ήρθες μια βράδια με τον αγέρα αναστέναξει η καρδιά. Σου πάμε λαχτάρα καλησπέρα. Λοιπόν, μορτομαγιές, καλημέρα.
Τα καταφέραμε, κουραστήκαμε, αλλά ανεβήκαμε στο πιο ψηλό σημείο της Πάτρας. Από ό,τι βλέπετε, τα έχουμε όλα πιάτο. Δείξε παιδί μου εδώ. Καλά ανεβήκαμε, να δω πως θα κατέβουμε τώρα. Γεια, δεν σε βγάζω φωτογραφία, βίντεο σε βγάζω. Πού ήρθαμε? Στο γυμναστήριο, πάμε να γυμναστούμε. Θα γυμνώσουμε και φίλους, δεν το ήξερα. Εννοείται. Δεν το ήξερα. Όχι, θα γίνουμε γεια σας. Τι κάνετε, δεν ήξερα τα έκανα. Είμαστε στο γυμναστήριο. Κάναμε τα βάρη μας και τώρα τρώμε. Γιατί κάψαμε. Όσο να το κάνεις, κάψαμε τις θερμίδες μας. Η ταινία ήταν αισχρή. Mad Max 4, 5, ποιο ήταν? Ποιο ήταν? 4. Η ταινία ήταν αισχρή. Κάντε. Εδώ ο φίλος μας ο Γιώργος θα μας πάει απέναντι. Πόσο πληρώνουμε, Τάκη? Πληρώνουμε μόνο 1 ευρώ. Το όχημα, τα άτομα λέει δεν πληρώνουν. Ωραίο αυτό. Και άμα πηγαίναμε από πάνω κάτι τα διόδια, κάτι βενζίνα, πιο πολύ θα μας έβγαινε. Οικονομία, οικονομία. Φεύγουμε. Τρώω σουβλάκι από καντίνα, 1 ευρώ το ένα. Και πίνω εσπρέσο. Το χέσιμο είναι σίγουρο δηλαδή, έτσι δεν γλιτώνεις. Ήταν ένα μικρό καράβι, ήταν ένα μικρό καράβι που ήταν αταξιδευτό, που ήταν αταξιδευτό. Γελίος και πολύ για τα χάλια, γιατί πολύ απλά δεν θυμόσουν το παιδικό τραγουδάκι ήταν ένα μικρό καράβι. Δεν είμαι παιδί. Είναι παιδικό τραγούδι και πρέπει να το ξέρεις. Ήταν ένα μικρό καράβι και λες ότι ήταν όλες τις στροφές και ήταν όντως μια πραγματική ιστορία η οποία έχει να κάνει με τους ναυτικούς οι οποίοι μέναν από τροφές και τρώγανε ένας τον άλλον. Εντάξει, και όπως ήταν και τα horse Δεν θα τραβήξω εγώ τα ψυχολογικά σου επειδή έχεις εκτελέσει μούτσος. Έχεις εκτελέσει μούτσος.
Μεσολόγγι. Μεσολόγγι. Είμαστε μισή ώρα πριν το Αγρίνιο και πούλωσε το σωληνάκι της βενζίνης. Δεν κατεβάζει βενζίνη κάτω και θα μείνουμε. Από εδώ και πίσω δεν έχετε βενζίνη εδώ. Άθλιος λόγος για να μείνεις. Αυτό είναι ψιλομερεμέτη. Κάμε να το ξεβουλώσουμε. Μυρίζει πετρέλαιο. Μαλάκα μας έβαλε πετρέλαιο. Μαλάκα. Θα μείνουμε. Θα πρέπει να πιάσουμε τη βενζίνη αυτή και να βάλουμε φρέσκια. Άμα έριξε 2 ευρώ πετρέλαιο, πάει να πει ότι είχε άλλα 2 μέσα βενζίνη. Τα καίει δεν τα καίει, θα πηγαίνει γάμισέτα. Ρε πάμε να φύγουμε ρε. Βενζίνη είναι. Έχει 2 ευρώ βενζίνη, 2 ευρώ πετρέλαιο. Πάμε να φύγουμε. Μαλάκα η θεία μας δούλεψε, μας έβαλε τέτοιο. Δεν μας δούλεψε, κοιμήθηκε όρθια. Πούτα το, πούτα το. Μια κότα. Πάρτε μαζί. Φέραμε ένα δώρο. Έλα, πάρε το δώρο σου. Είναι απίστευτο. Το βρήκαμε στον δρόμο και το πήραμε. Είναι μια κότα. Είναι μια κότα. Έλα, μια φωτογραφία, μια φωτογραφία. Απίστευτο. Τι μπάλακες. Γεια σας. Βρήκαμε ένα κοτοπουλάκι στον δρόμο και να το αφήσουμε. Θέλετε. Πού μπορούμε να το αφήσουμε. Αλήθεια, το έχουμε βρει στον δρόμο και ερχόμαστε από Γαργαλιάνους και με ένα τσάλι μικρό και πάμε Αλεξανδρούπολη. Πού ερχόσαστε? Από Γαργαλιάνους Βεσσηνίας. Με ένα τσάλι. Έχω ένα παίκτη εδώ πέρα στο Γαργαλιάνου. Αυτός παίζει στην ομάδα ποδοσφαίρου. Δίπλα στα κοτόπουλα τα άλλα. Λοιπόν. Γεια σου πουλάκι. Φτάσαμε στο σπίτι του Χρήστου. Το Αγρίνιο βρέχει πολύ. Πάμε, έλα. Βγάζεις τα γράμματα. Αψέντη. Νεραιδούλα. 70 νεράιδα. Τι είσαι κύριε μαλάκα, τι έβαλες εδώ. Πού το έβαλες αρχικά. Τι ποτήρι είναι αυτό έξαλλο. Παγωτό βάζω σε αυτό το ποτήρι. Έλα το σερβίρουμε. Ο κάμεραμαν. Έλα και να πάει καλά η βραδιά. Έλα να το δοκιμάσεις, να το μυρίσεις. Να το μυρίσω μόνο. Έλα να το μυρίσεις λίγο. Τώρα που το πιάσες πρέπει να... Λίγο, ναι, λίγο. Δεν λεπτό αυτό το πράγμα ρε. Εντάξει. Ω, Χριστέ μου. Και ατόφτισε. Βάλε και δάχτυλο να κάνεις εμετό. Τόνα! Άρα κάνω σκύχομαι. Πεθαίνω. Αδερφικό. Χρήστο, ο φίλος εδώ πέρα ποιος είναι. Ποιος είναι αυτός? Ρωμαίο. Κάνεις Ρωμαίο.
Για πήγαινε να δεις δίπλα τι έχει καταχέσει. Τα έχει καταχέσει όλα δίπλα. Κακός Ρωμαίο. Πολύ κακός Ρωμαίο. Τι έχει γίνει, έχει καταχέσει το μπαλκόνι. Πω κάτι κουράδες. Ο Χριστός και η Παναγία τιμωρίες εδώ πάνω. Μας τα καθαρίζουνε. Για μακριά από τον τζόγο. Τι είναι αυτό. Οχο. Είναι άρρωστος ο Χρήστος. Και παίρνεις και τα καλά. Παίρνεις τα 5 ευρώ, δεν παίρνεις τα... Τι σκοράρουμε ή όχι. Ο Χρήστος, άμα βγάζει π.χ. 1.000 ευρώ το μήνα, 1.100 τα δίνει για τον τζόγο. Βγάζεις 1.000 ευρώ το μήνα και τα 1.100 τα δίνει για τον τζόγο. Είναι άρρωστος. Λοιπόν, θες να δεις. Θα πέσει. Όχι άλλο μενό. Είναι το καλύτερο νερό από τα καλύτερα νερά της Ελλάδας. Το δημιουργικό. Γι' αυτό είναι όλοι έτσι εδώ πέρα, επειδή παίρνουν από αυτό το νερό να φανταστώ. Ναι, είναι σενταρισμένοι. Τι είναι αρφενιώτες. Αδέργιο. Το ανσασέρ του Χρήστο μυρίζει popcorn. Κυκλοφορούμε στο Αγρίνιο, 9-8.30 ώρα το βράδυ με ένα μπουκάλι Jägermeister. Είναι έτοιμη να πάρω το σεμαφόρο τώρα. Εντάξει, πλάκα κάνετε. Εντάξει, είναι έτοιμη, λέω να πάρω το σεμαφόρο. Βάλτε μου την ασκόπια στο 93. Ουδα, καθείς βρωμιάρα. Σούτ εκτός τέρματος. Αδερφός. Γιατί φοράς κράνος μες στο σπίτι, μετά από μπάνιο? Γιατί ο φίλος μας ο Χρήστος δεν είχε πιστολάκι τα μαλλιά και επειδή δεν μπορώ να στενόξω τα μαλλιά μου, φοράω το κράνος για να κάτσουνε. Βασικά θέλω να μου πείτε τι κάνετε και τα σχετικά. Κοίταξε να πεις, αν θες να παραμείνεις σαν την παρέα του το λες, έχει δίκιο. Θα μου πεις γιατί φοράς γυαλιά. Εσύ γιατί νομίζεις ότι φοράς γυαλιά? Έλα δεν σου πάνε, ότι είναι και βράδυ. Το βράδυ δεν φοράς γυαλιά. Είναι Εντάξει, αισιόδοξη. φίλοι μου έχουν πεθάνει στα γέλια. Γιατί, πού είναι το αστείο? Θέλω να σου κάνω μια σοβαρή ερώτηση. Θα μου απαντήσεις με ειλικρίνεια. Τα μαλλιά μου γιατί δεν ενοχλείς? Τα μαλλιά είναι φυσικά. Ναι. Σας έπεισε και δύσκολο θέμα νομίζω στην έκθεση, όχι? Όχι καλέ. Εύκολο ήταν τα μουσεία. Τα μνημεία ήταν. Τα μνημεία. Μας κληρονομιά ήταν πανεύκολο. Εντάξει, εγώ τώρα θα φύγω. Αριστερά στο Γιώργο. Εκεί. Στο Δεν είναι ο Βαλεντίνο. Γιώργος, είναι ο Άκης. Και στην άλλη την κοπέλα. Βάσο. Βάσο, έλα στην παρέα μας. Ευχαριστώ πολύ. Βάσο, έλα εδώ. Θα έρθει και ο άλλος μαζί. Τι πάνε πακέτο. Βάσο, έλα εδώ. Λοιπόν, θα σας πω κάτι πάρα πολύ σημαντικό. Θα πρέπει τα γυαλιά ηλίου, επειδή έχουμε να κάνουμε μουσχάρια τώρα στο μαγαζί αυτό, να είναι Τραγιά. εδώ, με τραγιά, με μπραβέλια, δεν είναι εκεί. Θα έχουμε πρόβλημα, εγώ σας το λέω. Ο Χρήστος έχει χεστεί απάνω του. Τον έχει πάει πλυντήριο, αλλά εμείς δεν κόβουμε όμως. Θα μπάσουμε έτσι μέσα με τα γυαλιά. Χρόνια πολλά. Πρώτα, έχεις το όνομά σου. Τι γίνατε, Να σου πω κάτι, κάθετε. Πάμε. Καλά, πάμε. Έλα, βγάλτε γυαλιά, Βγάλτε γυαλιά, ρε μαλάκα. Οι άνθρωποι. Δεν πρόλαβα να τους μελετήσω καλά εδώ πέρα τους ανθρώπους. Αλλά τους κόβω μπίτι μπουρτζόβλαχους, πιο πολύ και από εμάς. Και δεν κάνουν για τίποτα. Αυτό έχω να πω. Άσχετοι. Βρισκόμαστε στο σπίτι του Χρήστου. Ο Χρήστος έχει ένα στρώμα απ' έξω στο μπαλκόνι. Μάλλον δεν κοιμάται σε αυτό το στρώμα. Πρέπει να τον ρωτήσουμε τι δουλειά έχει αυτό το στρώμα απ' έξω στο μπαλκόνι. Χρήστο, τι δουλειά έχει αυτό το στρώμα? Γιατί το έβγαλες έξω και δεν κοιμάσαι πάνω σε αυτό? Βαριόμουν να πάω να το κοιτάξω. Μήπως επειδή ήσουν μόνος σου? Ήμουν μόνος μου. Μετά τώρα έχεις παρέα εδώ και μπορεί να σου βοηθήσουμε να ξεφορτωθείς αυτό το στρώμα. Είστε διαθετημένοι? Χρήστο,
Αυτό το στρώμα τελείωσε σήμερα το βράδυ. Η ιστορία του, όσο εδώ ήταν. Τέλος. Ρίχτω, Ηλία, ρίχτω! Χριστό. Λοιπόν, καλό ταξίδι. Γεια, θα το πούμε.